οι απόλυτες και κεντρικές κυβερνήσεις, οι οποίες δεν έχουν περισπασμούς, να σας ρωτήσω κάτι. Πιο γρήγορα λύνει το πρόβλημα μια κεντρικά διοικούμενη και χωρίς πολλές δημοκρατικές διαδικασίες κυβέρνηση ή μια δημοκρατική κυβέρνηση? Αν λειτουργεί θαυμάσια μια δημοκρατική κυβέρνηση, τότε θα είναι η δημοκρατική κυβέρνηση. Αν δεν λειτουργεί θαυμάσια, τα προβλήματα λύνονται πιο γρήγορα με μια κυβέρνηση που παίρνει μια απόφαση και την άλλη μέρα την εφαρμόζει. Αυτή λοιπόν η πλευρά, ότι θέλουμε γρήγορη ανάκαμψη της ζωής μας, έκαμε να είναι μικρότερη η αντίσταση από ό,τι θα περίμενε κανείς σε καθεστώτα τα οποία είπανε να πάει να πνιγεί η δημοκρατία. Θέλουμε τώρα να βελτιωθεί η ζωή μας τώρα και όποιος το κάνει αυτόν θέλουμε. Αυτό οπωσδήποτε έπαιξε μεγάλο ρόλο μέσα στη διάρκεια του, μεταξύ του 20 και 40 και ευνόησε την ανάπτυξη καθεστώτων τα οποία απέκτησαν, όπως σας είπα, λαϊκή υποστήριξη. Εκεί το λέω αυτό διότι σήμερα που έχουν περάσει οι δεκαετίες κουνάμε το δάχτυλο. Γιατί ξέρουμε τι έγινε. Αν εσείς και εγώ ζούσαμε το 30 στο Μεσοπόλεμο, είναι πιθανότατο πολλοί από εμάς να υποστηρίζαμε ένα τέτοιο καθεστώς με καλή πρόθεση, όχι ως εγκληματίες, με καλή πρόθεση, νομίζοντας ότι είναι για το καλύτερο κτλ. Στο Μεσοπόλεμο. Αυτό συνέβηκε. Και σήμερα λες, μα τόσοι άνθρωποι, τόσοι διανοούμενοι να είναι υπέρ του ενός ή του άλλου καθεστώτος, δεν καταλάβαιναν, δεν έβλεπαν. Δεν καταλάβαιναν, δεν έβλεπαν. Και να ξέρετε ότι για μας, σε 20, 30, 50 χρόνια θα λένε, μα δεν βλέπανε, δεν καταλαβαίνανε. Όχι. Να είστε βέβαιοι γι' αυτό. Θα λένε, μα το 60, το 70, το 80, το 90, το 2000, το 2010. Δεν βλέπανε. Δεν βλέπανε. Γιατί ο άνθρωπος δεν μπορεί, ζει με αυτό που ζει. Και αυτό που μπορεί να δει. Άμα ξέρεις το μέλλον, ξέρω κι εγώ. Καταλάβατε τι θέλω να πω. Αλλά δεν ζούμε με το μέλλον, νομίζουμε ότι καταλαβαίνουμε. Και με καλή πίστη λέμε αυτό είναι το σωστότερο. Το κάνεις και μετά λες καλά. Το είχα το μυαλό μου, όχι δεν το είχα. Αλλά τότε τόσο καταλάβαινα. Λογικό είναι. Φυσικό. Αυτό συνέβη στον Χίτλερ όταν πήρε την εξουσία. Δεν είχε πάρει το 50% του γερμανικού λαού, αλλά με το σύστημα μπορούσε να του δοθεί η δυνατότητα σχηματισμού κυβέρνησης όπως και έκανε. Το 1933. Και λίγο αργότερα πέθανε ο Χίντεμπουργκ, που ήταν ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και πήρε και αυτό το αξίωμα και τέλειωσε. Τα σκυλιά δεν μένα. Αλλά την πήρε την εξουσία με εκλογές. Και σε όλη αυτή την φάση που πια είχε γίνει ο επικεφαλής του κόμματος, του Nationalen Sozialisten, δηλαδή των κομμουνιστών πατριωτών, των πατριωτών κομμουνιστών, αυτή είναι η λέξη, Nationalen Sozialisten, έβγαζε πύρινους λόγους οι οποίοι μιλούσαν στην καρδιά των Γερμανών. Και τους έλεγε αυτό που ήθελαν να ακούσουν. Τι έλεγε στα αυτιά των Γερμανών? Ποιοι τόλμησαν να φέρουν τους Γερμανούς σε αυτή την κατάσταση? Ποιοι υπέγραψαν στην συνθήκη των Βερσαλλιών? Τόλμησαν να επιτρέψουν στους Γερμανούς να συντριβούν οικονομικά, να μην μπορούν να οργανώσουν την οικονομία τους όπως θα μπορούσαν να την οργανώσουν, που τους πήραν τις Αφρικίες. Και το πιο βαρύ το οποίο έλεγε ο Χίτλερ είναι ποιος τόλμησε να μας βάλει να πληρώνουμε συνεχώς πολεμικές αποζημιώσεις, χωρίς τελειωμό. Χωρίς τελειωμό. Για μια Γαλλία η οποία είναι κομπλεξική εδώ και δεκαετίες και μας βρήκε αδύναμους
στις Βερσαλλίες και μας έβαλε να πληρώνουμε συνεχώς και συνεχώς και συνεχώς και συνεχώς και να μας ρημάζει. Τι άλλο τους έλεγε? Εγώ τη συμφωνία των Βερσαλλιών δεν την ξέρω. Δεν υπάρχει συμφωνία των Βερσαλλιών. Ψηφίστε με και αυτή τη συμφωνία εγώ θα την πετάξω στα σκουπίδια. Και το κύριο το οποίο έλεγε ο Χίτλερ είναι τις πατρίδες μας που τολμήσανε να μας τις πάρουνε, να μας πάρουνε τις επαρχίες που είναι η καρδιά των Γερμανών και να τις δώσουν στην Τσεχία, να τις δώσουν στη Γαλλία, να τις δώσουν στην Πολωνία, να τις δώσουν στη Λιθουανία. Αυτές σας υπογράφω. Ψηφίστε με και θα τις πάρουμε όλες πίσω. Deutschland über alles. Η Γερμανία πάνω απ' όλα. Μάλιστα. Τα άκουγαν αυτά οι Γερμανοί και γλυκαινόταν η ψυχή τους. Πες τα χαράλαμπε. Μάλιστα. Βέβαια υπήρχαν κάποιοι που λέγαν παιδιά προσέξτε. Για όνομα Θεού δεν καταλαβαίνετε τι σημαίνουν όλα αυτά. Αλλά ουδής τους άκουγε, διότι όλοι ήθελαν να ακούσουν αυτές τις φράσεις του Χίτλερ. Έτσι, ο Χίτλερ σε κάθε εκλογική αναμέτρηση έπαιρνε μεγαλύτερα ποσοστά και το 1933 πήρε πλέον και την κυβέρνηση. Εξόντωσε τους εσωτερικούς του πολιτικούς αντιπάλους, δεν το συζητούμε. Εξόντωσε τους άλλους αντιπάλους, δεν το συζητούμε. Και πήρε τα ενία της Γερμανίας. Ήταν επιτυχημένος πολιτικός στην Γερμανία. Δεν συζητιέται. Ο άνθρωπος αυτός, προσέξτε πριν προχωρήσουμε, το 1929, ξέχασα να σας το πω αυτό και είναι σημαντικό, έγινε το μεγάλο κράχ στην Νέα Υόρκη, στο χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης. Δηλαδή, για να γίνουν τα πράγματα πιο δύσκολα, αυτό το κράχ, το οποίο ξεκίνησε από το χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης, πέρασε τον Ατλαντικό και άρχισε να εισβάλλει στην Ευρώπη, δημιούργησε ακόμη μεγαλύτερη αναταραχή, διότι ό,τι κέρδη υπήρχαν μέσα στο 20, βελτίωση στη ζωή των ανθρώπων, ξαφνικά κατέρριαν, διότι η οικονομία μπήκε σε μεγάλη... Και όλη αυτή η αναστάτωση, μόνο ακραία γεγονότα θα βοηθούσαν στην Ευρώπη. Όποιος είχε πολιτικό μάτι το έβλεπε και έλεγε δεν πάμε καλά. Ακραίες καταστάσεις θα φέρουν ένα βαρύτατο παγκόσμιο πόλεμο, όπως και θα έρθει εντός ολίγου. Ο Χίτλερ επιθυμεί ο κάθε Γερμανός να έχει δικό του αυτοκίνητο, καλεί τον καλύτερο σχεδιαστή αυτοκινήτων του κόσμου, που λεγόταν Φερντινάντ Πόσε και ήταν Γερμανός, και του λέει σε παρακαλώ θέλω να μου σχεδιάσεις ένα αυτοκίνητο για κάθε γερμανική οικογένεια. Να είναι απλό, να είναι γερό, να είναι σωστό, ούτως ώστε κάθε γερμανική οικογένεια να έχει το δικό της αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο που σχεδιάστηκε υπό τις οδηγίες του Χίτλερ είναι ο περίφημος Καραβαίος. Volkswagen. Ο Χίτλερ σε κάθε του κουβέντα, κάθε του φράση εμπεριείχε τη λέξη λαός, εργάτες, αγρότες, πλουτοκρατία, δίκαιο. Και σχεδιάζει τον περίφημο Σκαραβαίο. Volkswagen. Volk θα πει στα γερμανικά λαός, αυτοκίνητο του λαού. Και καλεί επίσης, δεν θυμάμαι ποιον σχεδιαστή, να σχεδιάσει την περίφημη BMW μοτοσικλέτα, την πιο θρυλική μοτοσικλέτα BMW X, δεν ξέρω εγώ, ούτως ώστε πάλι ο γερμανικός λαός να έχει ένα γρήγορο μέσο. Στην περίοδο του, και κοιτάξτε, ανέβηκε το 1933, ο πόλεμος ξεκίνησε το 1939. Μέσα σε 6 χρόνια η Γερμανία ήταν έτοιμη να κατακτήσει τη γη. Δεν έχει ξαναγίνει. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό το πράγμα. Η βιομηχανία,
η οικονομία, η Autobahn στη Γερμανία, η Autobahn, επί Χίτλερ, χιλιάδες χιλιόμετρα Autobahn στη Γερμανία, η θέση των εργατών βελτιώθηκε πάρα πολύ, τα συνδικάτα, δεν το συζητούμε, αλλά η ζωή τους, η ασφάλειά τους, η ασφαλισμένη εργασία τους, οι αμοιβές τους κτλ. Οι Γερμανοί, όταν ψήφισαν τον Χίτλερ, τον ψήφισε ένα 30%. Ένα άλλο κομμάτι ήταν αμήχανο και έλεγε να δούμε. Και ένα άλλο κομμάτι έλεγε, παιδιά, τι κάνετε, δεν βλέπετε, δεν ξέρετε πώς είναι οι κοινωνίες. Καθώς περνούσε, όχι και πολύς χρόνος, όλο και περισσότεροι Γερμανοί είναι μαζί του. Διότι βλέπουν άμεση την βελτίωση των πραγμάτων. Βέβαια, η Γερμανία δεν είναι όποια και όποια χώρα, έχει παράδοση, έχει και παράδοση βιομηχανική. Κοιτάξτε, το 1933 ανέβηκε ο Χίτλερ στα πράγματα, έτσι. Μέσα σε 3 χρόνια έγιναν οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Στο Βερολίνο, το 1936, μόνο 3 χρόνια, από την άνοδό του. Όταν έγιναν οι Ολυμπιακοί Αγώνες το 1936, ολόκληρη η Γερμανία ήταν μια κούκλα. Από πάνω μέχρι κάτω, πεντακάθαροι, οργανωμένοι, τα πάντα λειτουργούσαν κτλ. Να σας πω για τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1936. Πρώτη φορά στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1936 η Δάδα μεταφέρεται από την Ολυμπία. Ήταν του Χίτλερ η ιδέα, γιατί ο Χίτλερ, όπως όλοι οι Γερμανοί, λατρεύουν την αρχαία Ελλάδα και τους αρχαίους Έλληνες, και για πρώτη φορά μεταφέρεται η Δάδα από την Ολυμπία από 3.000 δρομείς. Για πρώτη φορά καίει η φλόγα συμβολικά στο άκρο του κεντρικού σταδίου. Για πρώτη φορά μεταδίδεται τηλεοπτικά οι αγώνες. Μέχρι τότε ήταν καινούριο πράγμα. Τηλεοπτικά, είναι τηλεόραση τότε, ήταν στο 36 τελείως καινούριο πράγμα. Το θέαμα το δείχνουν 25 γιγαντοοθόνες στο πλήθος, έξω από τα γήπεδα, γιατί δεν χωράνε στα γήπεδα. Για πρώτη φορά εφαρμόζεται το σύστημα photo finish. Είναι εφεύρεση γερμανική για τους, τέλος πάντων, εκεί που υπάρχουν αμφισβητούμενα. Μεταδίδεται ραδιοφωνικά οι αγώνες για πρώτη φορά σε όλο τον κόσμο, σε 41 χώρες. Το 1936 αυτό, έτσι. Όταν μπαίνει ο Χίτλερ στο Βερολίνο, στο στάδιο, ένα τεράστιο αερόστατο, το Hindenburg, 245 μέτρων, πετάει πάνω από το στάδιο. Και για πρώτη φορά καταγράφεται όλοι οι αγώνες, ακόμη και υποβρυχίως. Μία πρικισμένη, φανατική οπαδός του Χίτλερ, η Λένι Ρίφενσταλ, η οποία είναι σκηνοθέτης, καταγράφει τους Ολυμπιακούς Αγώνες, ακόμη και υποβρυχίως, με χιλιάδες χιλιόμετρων φιλμ. Και να σας πω κάτι άλλο σε αυτό. Όταν πρώτη φορά στους αγώνες του 1936 μπαίνει η ελληνική ομάδα πρώτη στο γήπεδο. Ήταν και αυτό του Χίτλερ επιθυμία. Να ξεκινούν οι αγώνες με την ελληνική ομάδα. Το ενδιαφέρον είναι ότι αν δείτε, γιατί υπάρχει στο διαδίκτυο αυτό, είμαι βέβαιη, η ελληνική ομάδα μπαίνει στο γήπεδο, είναι ο Χίτλερ στη θέση των επισήμων, έχει κηρύξει την έναρξη των αγώνων και καθώς περνάει η ελληνική ομάδα, σχεδόν όλοι οι Έλληνες την ώρα που περνούν μπροστά από το Χίτλερ χαιρετούν έτσι και ο Χίτλερ τους χαιρετάει έτσι. Μην τρομάζετε, οι περισσότερες ομάδες που περνούν, ακόμη και οι γαλλικοί, ένας αριθμός αθλητών περνώντας από το Χίτλερ, όχι μικρός, χαιρετάει έτσι. Από κάποιες χώρες ολόκληρη η ομάδα χαιρετάει έτσι. Άρα εδώ υπήρχε ένα ρεύμα στην Ευρώπη.
Υπήρχε ρεύμα σε αυτό το πράγμα. Και πρέπει να σας πω το εξής. Σε χώρες δημοκρατικές, όπως είναι η Αγγλία ή η Γαλλία, εκεί κράτησε η δημοκρατία, αλλά υπήρχαν φασιστικά κόμματα σε αυτές τις χώρες, ισχυρότατα. Στην Αγγλία, στέλεχος του Εργατικού Κόμματος της Αγγλίας έγινε ο αρχηγός του φασιστικού κόμματος της Αγγλίας, ο Μόσλεϊ. Και επίσης στη Γαλλία, δηλαδή εδώ είχαμε εξελίξεις. Αλλά εκεί που ο Χίτλερ έσπασε τα ταμεία, ήταν οι χαμένες πατρίδες. Είχε υποσχεθεί στους Γερμανούς τις πατρίδες πίσω. Και τι θα κάνει? Το 1935, προσέξτε, 33 δεν ανέβηκε. 2 χρόνια μετά μπαίνει, παίρνει το ΣΑΡ. Το ΣΑΡ είναι μια από τις περιοχές που του είχε στερήσει. Και σε αυτό το ΣΑΡ οργανώνει ένα δημοψήφισμα εσωτερικά, το φέρνει έτσι το πράγμα, γίνεται δημοψήφισμα στο ΣΑΡ το 1935, το 95% των κατοίκων του ΣΑΡ ψηφίζει ένωση με τη Γερμανία και το ΣΑΡ το 1935 ενώνεται με τη Γερμανία. Χωρίς να πετάξει μίγα. Ήτανε στα σύνορα με τη Γαλλία. Όμως το κουμπί ήταν η Ρινανία που τους είχαν πει οι Γάλλοι. Και το 1936, την επομένη χρονιά, αποφασίζει να ενσωματώσει τη Ρινανία και να τελειώσει αυτό το παιχνίδι. Τι κάνει? Εκεί μπαίνουν στρατεύματα γλυκά-γλυκά μέσα. Γλυκά-γλυκά. Τρυφερά. Στην Ρινανία, οι περισσότεροι κάτοικοι της Ρινανίας ήταν Γερμανοί. Μόλις μπαίνουν τα γερμανικά στρατεύματα, συγκίνηση, αγκαλιές, χαρές κτλ. Αμέσως οργανώνεται δημοψήφισμα μεταξύ των κατοίκων της Ρινανίας, θέλετε ή όχι, 98% ψηφίζουν υπέρ της ένωσης με τη Γερμανία. Ενσωματώνεται και η Ρινανία χωρίς να ανοίξει μύτη. Αυτό το σύστημα του μπαίνω σε μια χώρα και την ενσωματώνω με χαμόγελο, ονομάστηκε Blumenkrieg. Blumenkrieg, που θα πει πόλεμος, το λουλουδοπόλεμος. Γιατί όλα γινόταν γλυκύτατα. Πάει, ενσωματώθηκε και η Ρινανία το 1936. Προσέξτε. Γυρίστε πίσω στην εποχή, γιατί για να καταλάβουμε τα πράγματα πρέπει να γυρίσουμε στην εποχή, όχι να κρίνουμε με βάση. Όσοι το 1933 πίστευαν ότι ο Χίτλερ, για να τον δούμε τι είναι αυτός ο τύπος, το 1935 σου λέει μπράβο το παλικάρι. Το 1936 πάρα πολύ ωραίο αυτό το παλικάρι, ό,τι λέει το κάνει. Το 1936 πια η δημοτικότητά του έχει εκτιναχθεί. Και δεν σταματάει εκεί πέρα, διότι το 1938, 2 χρόνια μετά από την ενσωμάτωση της Ρινανίας, έχει πάρει το ΣΑΡ, έχει πάρει τη Ρινανία, το 1938 θέλει να ενσωματώσει την Αυστρία. Οι Αυστριακοί είναι Γερμανοί που έμειναν έξω από τη Γερμανία, γιατί είχαν αυτοκρατορία. Μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο τη χάσαν την αυτοκρατορία. Στην Αυστρία υπήρχε φασιστικό καθεστώς. Ο Ντόλφους ήταν του ιδίου κλίματος, αλλά δεν συμπαθούσε τον Χίτλερ, ούτε ήθελε να ενωθεί με τον Χίτλερ. Ο Χίτλερ του είπε γλυκά-γλυκά να ενωθούμε, ο άλλος του είπε να πάει να πνιγείς και ο Χίτλερ στέλνει τα στρατεύματά του. Γλυκά-γλυκά. Αν έχετε δει ντοκιμαντέρ, είμαι βέβαιο ότι θα υπάρχουν στο διαδίκτυο, είναι ο Αυστριακός φρουρός. Ξέρετε πώς είναι φουκαράδες οι φρουροί σε ένα άκρο κάπου, ας πούμε. Και κοιτάει ολόγυρα, δίθεν ελέγχει. Σκέφτεται τη Χάιντι, ξέρετε, την καλή του, κάτι σκέφτεται εκεί πέρα, είναι αλλού για αλλού. Και ξαφνικά έρχεται ένας στρατός. Λέει, το βλέπω τώρα αυτό, το ζω ή δεν το ζω. Ώσπου να πει το ζω ή δεν το ζω,
Αυτός ο στρατός έχει έρθει, γλυκύτατος μπροστά του, πετάγεται, είναι με οχήματα. Κατεβαίνει ένας Γερμανός στρατιώτης, πιάνει την μπάρα των συνόρων, τη σηκώνει, του λέει Guten Morgen, wie geht's, να πούμε, το χτυπάει και στην πλάτη, ο άλλος είναι ξερός. Τι να κάνει. Τότε δεν υπήρχαν κινητά να πάρει τηλέφωνο να πει, είναι μόνος του στην άκρη και ένας στρατός περνάει. Κάνει την πάντα και περνάει. Ο γερμανικός στρατός του λένε ο άλλος ξερός. Μπαίνουν μέσα οι Γερμανοί, μπαίνει μέσα ο στρατός, γλυκά, βγαίνουν οι Αυστριακοί, του πετάνε λουλούδια, τον ρένουνε κτλ. Μπαίνουν στη Βιέννη, τέλειωσε το πανηγύρι, ενσωματώνουν και την Αυστρία, χωρίς να ανοίξει ούτε πάλι μύτη, και το 1938 γίνεται το περίφημο Anschluss. Anschluss είναι η ένωση της Αυστρίας με τη Γερμανία. Εσείς το 38 σκεφτείτε τον εαυτό σας και μπείτε στη θέση των Γερμανών, πιθανότατα να λέγατε αυτό το παιδί ό,τι λέει το κάνει. Στον ουρανό το ψάχναμε, στη γη το βρήκαμε. Και επειδή δεν σταματάει τώρα αυτό το Blumenkriege, ούτε η διάθεση, προσέξτε να δείτε, ο μέσος Γερμανός πονάει πάρα πολύ για κάποιες πατρίδες. Οι πατρίδες που πονάει πάρα πολύ είναι μια περιοχή που λέγεται Μέμελ, αυτό δεν το πολύ ξέρουμε, με συγχωρείτε που είμαστε, και είναι εδώ στη Λιθουανία. Είναι μια περιοχή στη Λιθουανία που λεγόταν Μέμελ, που για τους Γερμανούς είναι ό,τι για μας η Σμύρνη, ας πούμε, μαζί με το Königsberg εκεί στη Βόρεια Πολωνία. Ήταν η Πολωνία και βέβαια το δυτικό κομμάτι της Τσεχίας, στο οποίο κατοικούσαν πραγματικά συντριπτική πλειοψηφία Γερμανών κατοίκων. Γύρω στα 3,5 με 4 εκατομμύρια κατοίκων της Δυτικής Τσεχίας ήταν Γερμανοί και ονομαζόταν Σουδίτες. Αυτό ήξερε ο Χίτλερ, ότι όλοι χαίρονται γι' αυτά, αλλά περιμένουν εκεί που πονάει η πιο πολύ. Και φυσικά πιο πολύ από όλα πονούσε η Πολωνία. Χειρότερη. Και έτσι. Ο Χίτλερ ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος δημιουργούσε αίσθηση δύναμης και εμπιστοσύνης. Πρέπει να σας πω ότι ο Χίτλερ σε κάθε του ομιλία έλεγε ότι η Γερμανία δεν θα κάνει ποτέ πόλεμο. Πόλεμο θα κάνει όποιος άλλος. Η Γερμανία ποτέ. Δεν έχουμε κανένα λόγο να κάνουμε πόλεμο. Αυτό που θέλουμε είναι να ενσωματώσουμε τα γερμανικά εδάφη στην πατρίδα μας, διότι αυτή η συμφωνία του Βερσαλιών μας πήρε τις πατρίδες μας και θα το κάνουμε. Πόλεμο δεν θέλουμε. Εσείς μπορεί να θέλετε, εμείς δεν θέλουμε. Άρα, μάλιστα, ο κύριος Χίτλερ είναι Αγία Περιστερά. Δεν θέλει τον πόλεμο. Άσχημα πάει το παλικάρι. Φτάσαμε στο 1939 και ό,τι έχει υποσχεθεί το έχει κάνει. Χωρίς να χαθεί μια ζωή. Ένθεν και ένθεν. Blumenkriege. Μάλιστα. Και για να έρθει τώρα το κερασάκι στην τούρτα, Αύγουστο του 1939 η Ανθρωπότης ανοίγει την εφημερίδα και μένει ξερή. Συμφωνία Χίτλερ-Στάλιν, η οποία είναι γνωστή ως Ρίμπεντροπ-Μολότοφ. Αυτή η συμφωνία υπογράφηκε το 1939. Για να υπογραφεί το 1939 προφανώς είχε προετοιμαστεί από μήνες μεταξύ των Υπουργών Εξωτερικών, ποιος ξέρει, των Εσωτερικών Υπηρεσιών μεταξύ Γερμανίας και Σοβιετικής Ένωσης, που οι δύο χώρες αυτές ενώ συνεργάζονται οικονομικά, διότι τρέχει η συνθήκη του Ράπαλο, όμως από πλευράς ρητορικής είναι η φωτιά και το νερό. Ο ένας μιλάει για τον κομμουνισμό με τα βαρύτερα πρόσημα και ο άλλος μιλάει για τον φασισμό με τα βαρύτερα πρόσημα. Και αυτές οι δύο χώρες αμαθαίνει η ανθρωπότητα ότι έχουν υπογράψει συνθήκη. Προσέξτε να δείτε. Η συνθήκη που υπέγραψαν αυτές οι δύο χώρες
ονομαζόταν Συνθήκη Αμοιβαίας Μη Επιθέσεως. Και εξ αυτού δεν είναι παράξενο, διότι στη διάρκεια του Μεσοπολέμου πολλές χώρες είχαν υπογράψει τέτοιες συνθήκες αμοιβαίας μη επιθέσεως. Το παράξενο σε αυτή τη συνθήκη, που αμέσως γράφτηκε στις εφημερίδες, είναι ότι δεν υπογράφηκε μόνο αμοιβαία μη επίθεση, αλλά υπογράφτηκε ότι θα ξεκινήσει ο πόλεμος, ξεκίνησε 10 μέρες μετά. Θα ξεκινήσει ο πόλεμος και η Σοβιετική Ένωση θα ενσωματώσει στα εδάφη της, χωρίς αντίδραση της Γερμανίας, την Φιλανδία, την Εσθονία, τη Λετονία, τη Δυτική, την Ανατολική Πολωνία και τη Βεσσαραβία. Και ότι η Γερμανία θα ενσωματώσει στα εδάφη της τη Δυτική Πολωνία και τη Λιθουανία. Στην πραγματικότητα, αυτή η συνθήκη ήταν η ανατροπή, θα έλεγε κανείς, της συνθήκης του Μπρέστ-Λιτόφσκ. Οι δύο χώρες, μόλις γράφονται αυτά στις εφημερίδες ότι έχει υπογραφεί αυτό το κοστούμι, αρνούνται. Λένε τέτοιο πράγμα δεν έχει συμβεί. Λίγες μέρες μετά εισβάλλουν οι Γερμανοί, οι Ναζί, στην Πολωνία, στην 1η Σεπτεμβρίου του 1939, γίνεται η εισβολή στην Πολωνία, αυτή τη φορά όχι η Μπλούμεν και τα λοιπά. Τώρα έχουμε τελείως άλλο πόλεμο, με πάντσερ και τα λοιπά, στην Πολωνία, και αμέσως η Γερμανία καταλαμβάνει όχι εύκολα, γιατί οι Πολωνοί πολέμησαν. Είναι τραγικό αυτό που συνέβη στην Πολωνία. Η Πολωνία είναι ένας γενναίος και ευγενής λαός, με μεγάλη αγάπη για την πατρίδα του, μόλις την είχε αποκτήσει μετά το 19, οι οποίοι βγήκαν να αντιμετωπίσουν. Προσέξτε, μέχρι τότε ο Χίτλερ δεν είχε βγάλει το οπλοστάσιό του. Όταν μπήκε σε αυτές τις χώρες με Μπλούμεν τάδε, με κάτι οχήματα μπήκε, δεν έβγαλε τα όπλα τα οποία στο μεταξύ είχε δημιουργήσει. Όταν όμως μπήκε στην Πολωνία, έβγαλε τα πάντσερ, έβγαλε τα στούκας, ο κόσμος έμεινε άναυδος από τα όπλα τα οποία είχε στη διάθεσή του αυτός ο στρατός, και οι Πολωνοί τρέξανε να αντιμετωπίσουν τον εισβολέα με το ιππικό. Με το ιππικό. Είναι τρομερή εικόνα. Πάνω στα άλογα να τρέχουν οι Πολωνοί και τα πάντσερ να τους ρίχνουν έτσι, να με ολόκληρες παιδιάδες, να μην μένει ένας όρθιος, διότι τι τύχη είχε τυπικό απέναντι σε πυροβολικό. Δεν υπήρχε θέμα. Καταλαμβάνεται η μισή Πολωνία και αμέσως η Σοβιετική Ένωση εισβάλλει στη Φιλανδία, ενσωματώνει, δίνει μάχες στη Φιλανδία, γιατί η Φιλανδία αντιστάθηκαν, αλλά τελικά γονάτισαν. Καταλαμβάνει τη Φιλανδία, την Εσθονία, τη Λετονία, την Βεσσαραβία και την Ανατολική Πολωνία. Η Πολωνία χωρίζεται στα δύο και η μισή Πολωνία γίνεται γερμανική, η άλλη μισή σοβιετική, δηλαδή ό,τι ήταν πριν την συνθήκη των Βερσαλιών επί αιώνες. Και τον Ιούνιο του 1941 μπαίνει και η Σοβιετική Ένωση. Γιατί εισβάλλει η Γερμανία. Η Γερμανία, ενώ είχε υπογράψει με τη Σοβιετική Ένωση συνθήκη αμοιβαίας μη επιθέσεως, Ιούνιο του 1941 εισβάλλει στη Σοβιετική Ένωση. Εισβάλλει στη Σοβιετική Ένωση και γίνεται ό,τι έγινε το 1812. Η Σοβιετική Ένωση είναι αποδεικνύεται τελείως απροετοίμαστη